Αυτό είναι το δικό μας. Γεια σας. Σήμερα θα σας μιλήσω για το iBabtu. iBabtu! Αν δεν ξέρετε τι είναι το iBabtu, είναι τα αρχικά της φράσης All your base are belong to us. Ίσως το πρώτο και πιο διάσημο meme που έχει βγει στο ίντερνετ. iBabtu! Μέχρι σήμερα. Το All Your Base Belong to Us προέρχεται από το Zero Wing, το οποίο ήταν ένα παιχνίδι στο Super Nintendo που είχε πάρα πολύ κακή μετάφραση από τα Ιαπωνικά στα Αγγλικά. Someone set up us the bug. We get signal. How are you, gentlemen? All your bases are belong to us. Έτσι λοιπόν η φράση «όλες οι βάσεις που έχετε μας ανήκουν γιατί εμείς είμαστε έτοιμοι να σας κατατροπώσουμε» αποδόθηκε ως «All your bases are belong to us», το οποίο είναι ασύντακτο, είναι λάθος και δεν έχει κανένα απολύτως νόημα. Αυτή ήταν όμως μόνο η αρχή. Γιατί όμως έκανε τέτοια θράψη αυτό το πρωτοφανές λάθος? Ο λόγος για τον οποίο έγινε γνωστό το iBabtu είναι πολύ απλά η μίμηση, από το οποίο προέρχεται και η λέξη meme στο ίντερνετ ή meme ή δεν ξέρω και εγώ τι, πώς θα το προφέρεις. Τα memes λοιπόν προέρχονται από τη μίμηση. Έτσι όπως είπαμε, η μίμηση δεν είναι ανάγκη ουσιαστικά τις περισσότερες φορές να έχει κάποιο νόημα, όπως γνωρίζουμε από την πραγματική ζωή μας. Υπάρχουν πάρα πολλά φαινόμενα στα οποία η μάζα του κόσμου κινείται άμυαλα γύρω από ένα συγκεκριμένο πράγμα, χωρίς να φαίνεται φαινομενικά να υπάρχει κάποιο πραγματικό νόημα γι' αυτό. Για παράδειγμα, γιατί όλοι γουστάρουν τα μικρά γατάκια? Υπάρχουν και άλλα χαριτωμένα ζωάκια. Υπάρχουν τα μικρά τριχωτά πάντα. Υπάρχει ο Firefox. Υπάρχει οτιδήποτε. Όχι όμως, έχουμε μια μανία με τα γατάκια. Μας αρέσουν τα μικρά χαριτωμένα γατάκια. Ακούτε τον Φώτη να γελάει. Ο Firefox. Yes, ο Firefox. Τα memes λοιπόν ουσιαστικά είναι αποτελέσματα του μιμητισμού των ανθρώπων χωρίς να έχουν καν κάποιο λόγο ύπαρξης, κάποιο λόγο παρουσίας. Αλλά συνήθως μας κάνουν και γελάμε. Σίγουρα στην καθημερινή σας περιήγηση στα interwebs έχετε συναντήσει κάποια πολύ διάσημα memes. Τι να πω. Για παράδειγμα, το Star Wars Kid πριν από πόσα χρόνια, 3-4 χρόνια, έκανε πολύ μεγάλη θράψη. Μια άλλη λέξη που να έχει την έννοια θράψη. Θράψη λοιπόν. Που ήταν ένα πιτσιρικάκι και είχε πάρει ένα σκουπόξυλο και χτυπιόταν από μόνος του στο υπόγειο του σπιτιού του. Επίσης υπάρχει και το πολύ γνωστό καλά τα lolcats, το οποίο θα το είπαμε να το βάζουμε το τέλος. Το All Your Base Belongs to Us το είπαμε. Ναι, και ίσως το πιο γνωστό από όλα τα memes, ειδικά στη χώρα μας, είναι ο Chuck Norris. Βλέπουμε έχουν βγάλει και ολόκληρο βιβλίο και σας θα διαβάσω ένα απόσπασμα. Τι να διαβάσω τώρα? Θα το πω όπως ξέρω στην πατρίδα μου. Everyone has a skeleton in their closet. Chuck Norris has 7,483. Και υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια. Υπάρχουν site, υπάρχουν t-shirt, υπάρχουν τα πάντα. Επίσης να σας αναφέρω ότι πάρα πολλοί εκμεταλλευτήκανε κάτι που είχαν κάνει, το οποίο είχε πάρα πολύ γέλιο, ήταν τελείως κουλό και βγάλανε λεφτά από αυτό το πράγμα. Ένα συγκεκριμένος, το οποίο το όνομα του δεν το θυμάμαι πάλι, που έβγαλε ένα τραγούδι το οποίο λέγεται Chocolate Rain. Let rain, a baby born will die before the sin. Chocolate rain. The school books say it can... Ο τύπος είναι genius απλά, γιατί είχε ένα στίχο και το έλεγε με διαφορετικούς τρόπους και το έλεγε συνέχεια και ήταν κουραστικό, αλλά δεν μπορούσες να κλείσεις το βίντεο γιατί λες πού το πάει. Οπότε αφού είχε κάποια εκατομμύρια hits, έγινε διάσημο στο YouTube, τον έχουν παρουσιάσει σε live events, ο οποίος τραγούδισε μαζί με την Katy Perry κιόλας, αν θυμάμαι καλά, και κάποιους άλλους διάσημους τραγουδιστές, και από το τίποτα ένας geek χωρίς ζωή, live, όχι, είναι πολύ σκληρό αυτό. Ένας geek λοιπόν
έγινε διάσημος και έβγαλε λεφτά από t-shirts, από merchandising, από πούλησε και δίσκο νομίζω αυτός ο συγκεκριμένος. Για περισσότερα παραδείγματα των meme, από κάτω από αυτό το βίντεο, κάπου εδώ, θα αναφέρουμε και θα βάλουμε links σε βίντεο ή θα κάνουμε embed βίντεο για να δείτε κάποια από τα πιο διάσημα meme που έχουν κυκλοφορήσει στο ίντερνετ, για να πάρετε κι εσείς μια γεύση το τι σημαίνει ακριβώς αυτό που συζητάμε αυτή τη στιγμή τη συγκεκριμένη. Αν το βλέπετε τυχαία μέσω από το YouTube, μπορείτε απλά να πάτε στο link εδώ κάτω στο Unregistered και να δείτε όλα αυτά που σας ανάφερα στο site το δικό μας. Και πηγαίνετε σας παρακαλώ, γιατί θέλουμε hits για να μπορούμε να τρώμε. Γιατί έχω και ένα παιδί και πεινάει το κακό μου, είναι 5 μηνών και δεν έχω να πάρω γάλα για να το ταΐζω και κάθε και κλαίει όλη μέρα. Αν μπορούσα να το Ένα από τα πρόσφατα... Ναι, λοιπόν. Πέρα από τα memes υπάρχουν και κάποια mini memes τα οποία εμφανίζονται πολύ παροδικά σε συγκεκριμένα σημεία και με συγκεκριμένη αφορμή. Ένα από τα πιο πρόσφατα από αυτά, το οποίο είναι και αρκετά οικείο σε πολλούς από εσάς που ίσως έχετε παίξει το παιχνίδι, ξεκίνησε μόλις πριν από 1,5 μήνα από το Deus Ex. Το Deus Ex Human Evolution, γνωστό και σαν Deus Ex 3, το οποίο μας έδωσε η Eidos και η Eidos Montreal. Ένα εκπληκτικό παιχνιδάκι, στο τρέιλερ του οποίου αλλά και μέσα στο παιχνίδι, ο πρωταγωνιστής λέει μια φράση. I didn't ask for this. I didn't ask for this. Δεν ζήτησα να μου συμβεί αυτό. Ο πρωταγωνιστής λοιπόν βιώνει μια τραυματική εμπειρία στην οποία και καταλήγουν να τον παίρνουν, να τον πετσοκόβουν, να του βγάζουν τα χέρια, τα πόδια, τα μάτια το ένα το άλλο και να τον κάνουν κατά το ίμιση ρομπότ. Ισχύει λοιπόν σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού η φράση I didn't ask for this. I didn't ask for this. Ακριβώς αυτό το πράγμα λοιπόν έχει γεμίσει το YouTube αυτή τη στιγμή με βιντεάκια από το παιχνίδι, στο οποίο κάθε χαρακτήρας κάνει το κουλό του και το μακρύ του και καταλήγουν πάντα να έχουν τη φράση I didn't ask for this. Ακριβώς αυτό. Παράδειγμα, μία σεξουαλικώς επιδιδόμενη γυναίκα, για να το θέσουμε κάπως απλά, βρίσκεται σε μια γωνία του δρόμου του παιχνιδιού και περιμένει τον επόμενο πελάτη. Πλησιάζει μπροστά ο πρωταγωνιστής και αρχίζει να κάνει την συζήτηση, την δεδομένη συζήτηση που θα περιμένει κάποιος με μια τέτοια γυναίκα και έναν τέτοιον άνθρωπο τέλος πάντων, ώστε να κάνουν το πίτσι-πίτσι, το κονέ και τα λοιπά. Πάνω λοιπόν που ετοιμάζεται να γίνει όλη η φάση κάτι άλλο, ο υπερενισχυμένος και βιονικός πρωταγωνιστής πετάει δύο μαχαίρες από τα χέρια του, καρφώνει την τύπισσα και το πρώτο σχόλιο το οποίο υπάρχει από κάτω, καθώς το άψυχο κουφάρι της πέφτει νεκρό στο βίντεο, είναι I didn't ask for this. Ακριβώς αυτό είναι ένα meme. Look at the equipment you've got. Woo! Why not give me a little demo?